υγεία στα σπίτια σας και ειρήνη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε απόψε εδώ. Ανάμεσά μας παραβρίσκονται οι αντιδήμαρχοι κ. Παντελής Σαββίδης, ο Στέλιος Αλμπάντης, ο Αβραάμ Κωνσταντινίδης, ο Τάσος Παπαδόπουλος. Απόψε το Ποντιακό Θέατρο παρουσιάζει πρωτοχρονιάτικη παράσταση και θα ήθελα να μην μας κρίνετε πολύ αυστηρά, γιατί αυτά τα βλαστάρια που θα δείτε σε λίγο, τα παιδιά, θα μας κάνουν σε λίγο πολύ περήφανος που απόψε παραβρισκόμαστε εδώ μαζί τους. Το Ποντιακό μας θέατρο είχε πολλές δυσκολίες, αλλά εμείς το κρατήσαμε, το κρατάμε και θα προσπαθήσουμε να το κρατήσουμε όσο μπορούμε. Αυτό δεν εξαρτάται μόνο από το Δήμο Ασπροπύργου, αλλά εξαρτάται και από εσάς. Ανάμεσά μας παραβρίσκεται ο πολιτευτής και συνεργάτης του κόμματος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο Ηλίας Μεντεκίδης, που έχει κάνει ένα μεγάλο αγώνα για τη λύση των προβλημάτων των αφαιρέτων. Ανάμεσά μας παραβρίσκεται και η πρόεδρος του Συλλόγου Ακρίτες του Πόντου, η Αθηνά Σωτηριάδου. Για τα παιδιά αυτά κάνανε ένα μεγάλο αγώνα και ντροπή μας ήταν να μην τους φέρουμε μπροστά σας να το δείτε. Προσπαθήσανε πολύ. Γι' αυτό θέλουμε την παράστασή σας και τη συμμετοχή σας. Τελικά η επιτυχία του κάθε θεάτρου εξαρτάται από την παρουσία του κόσμου. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι χρόνια πολλά, υγεία στο καινούργιο χρόνο που έρχεται, αντίθετα με τη νέα τάξη πραγμάτων που μας θέλει γονατισμένους. Οι Έλληνες δεν γονατίζουν ποτέ. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Στέλιο Αλμπάντη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητά παιδιά, αγαπητοί γονείς, σήμερα ο λαός μας περνάει δύσκολες μέρες. Το ξέρετε όλοι. Είναι καθαρά οικονομικό. Προσωπική άποψη, και νομίζω ότι δεν θα διαφωνήσει κανείς, είναι ότι έχουμε χάσει τον ελληνισμό μας. Άρα λοιπόν, για να συντομεύσουμε, να απολαύσουμε τα παιδιά μας, πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στους συντελεστές αυτής της παράστασης. Πάνω απ' όλα να απολαύσουμε τα παιδιά, γιατί αυτά είναι το αύριο και το μέλλον, και να προσπαθήσουμε με υγεία και πίστη μέσα στο 2013 να ξαναγεννήσουμε τις καρδιές μας, τις ψυχές μας και το μυαλό μας με ελληνισμό. Είναι η μόνη λύση. Καλή χρονιά και καλή διασκέδαση. Επειδή μου διέφυγε, υπάρχει και ο χαιρετισμός του Δημάρχου, ο οποίος βρίσκεται εκτός και λέει και εκείνος τα χρόνια του πολλά, με υγεία και αγάπη, και την Έμι Τσίγκου. Και με την ευκαιρία, μια και είπα για πρόσωπα, είναι εδώ και η Σούλα Υπεκλιβανίδη και ο αντιπρόεδρος, αν δεν κάνω λάθος, από το Σύλλογο στον Ήμερο Τόπο.
Καλησπέρα σας. Το λέει ο παπάς στην εκκλησία και εγώ ενέκαστος κατά διάνοια ανέχει, ήρθα και εγώ να πω δύο κουβέντες σε εσάς. Βέβαια, είμαι υπερήφανος γιατί θα στηρίζω όσο τουλάχιστον ζω αυτό το θέατρο που το αγάπησα μέσα από την ψυχή μου όπως αγάπησα ολόκληρο τον Ασπόπυργο όταν ήρθα εδώ και 45 ολόκληρα χρόνια. Βέβαια, από πολλά έχει κερδίσει το θέατρό μας και πάνω απ' όλα από χρήμα. Από χρήμα, πολύ οικονομήσαμε πάρα πολλά. Επειδή λοιπόν δεν υπάρχει χρήμα, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους σας, το χρήμα για τα παιδιά είναι το χειροκρότημά σας. Δεν θα μπω σε ιδιαίτερα μονοπάτια γιατί δεν είναι της αρμοδιότητός μου. Απλώς θα σας παρακαλέσω και θα σας ευχηθώ ένα πάρα πολύ καλό καινούριο χρόνο με υγεία, ευτυχία και να είστε πάντα κοντά μας για να μπορούμε να αντέξουμε. Ευχαριστώ πολύ. Η ορχήστρα μας ξεκίνησε το πρόγραμμά της με το κομμάτι πρόζα. Τώρα θα συνεχίσει με το κομμάτι Παρθέν η Ρωμανία, που θα διευθύνει ο Καρασαβίδης Δημήτρης, ο μεγάλος αυτός ποντιακός μουσικός συνθέτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, θα τον ακούσετε. Το χειροκρότημά σας.
Συνεχίζουν με το τρίτο κομμάτι, Aitenci. Το πρόγραμμα θα συνεχίσει η παιδική χοροδία με τα τρίγωνα κάλαντα. Μήνυμα
Το ποίημα του Παύλου Καλανταρίδη θα μας απαγγείλει η Σοφία Τσιρικίδου. Χειμώνας έμπεσε βαρύς, φυσάνε μοχάρος. Θερμά εφτάσεν και φορείς, ο κρύε νάμο τσάρος. Ετήλζεν όλα σαν λευκά, οσόν ελέπτο μάτις. Τα ρούχα άσπρα μαγικά, χειμώνας εμπρολάτης. Ο καστροπέντικας τσιβής, σωσόνε κουνουπίε, φουντών, λαγκεύ και τριγυρής, του ράδνα τευτουλίε. Ο ήλεν αγαπίεται, τα δόντια αρκισάευσα, απέσυψης ευρύεται, τα ναπνοή σερεύσα. Χειμώνας έρθεν και βαδείς, την γίναν αιώνια, καινούργα σχέδια χαρείς, αμέτρητα αιώνια. Η παιδική χοροδία θα μας πει τώρα τον έλατο. Η ζωή κυλίζεων του Παύλου Καλανταρίδη θα μας το πει η Παντελίδου Ελένη. Η ζωή κυλής αιώνας, χιλετίας συστιβάς, ασταμάτητος αγώνας, τον καθέναν επηρεάς. Αλληγόρα, ψήμσο σώμαν τα λασέ, εσκευιέσει κατηφόρα, η καντήλας λαχουσέ. Εγενέθανε τα γκόλιας, έφυγεν η πεθεράς, με τρεμένα τα χρόνιας, έρθεν πουλη μη σειράς. Δω επένα μη ζηλέσα, δώσ' τα όλα δρουλής, η στερνά που σμανιέσα, η ζωή ατό αξής. Το τραγούδι, συγγνώμη, είναι, βλέπετε, και στα ποντιακά και εγώ λιγάκι. Βρέχει το βράδυ σας στράτας, θα μας τραγουδήσει η παιδική χοροδία. Δάσκαλε. Ποιος
μία σώρα συν. Ευρέθε μία σώρα συν. Το ποίημα του Παύλου Καλανταρίδη θα μας το πει η Δέσποινα Παπαδοπούλου. Ευρέθα μία σωρασί, αγνά εσάν τα μέρα. Θεγός, θεγόν, νερόπον πίν, που εν κανείς και ξέρα. Καπέλων άσπρον συντιαπεάν, ποτάμι ιστορίατ. Ευγέν ο ήλιον ασογιάν, δι την καλημερίατ. Εκεί απάν, τεσάρ νομάτ, σκοπόν αγνών χορεύνε. Η δύση ακρίβεια τσασομάτ, ακούει πώς μας χαρεύνε. Ο βόρτ σε βδάς Ανατολής, ο νότ σε γάπτη δύσης, ο φέγγον έντον μερακλής, εις κι αν φωτίζω πίσης. Σωρασιογόνα τον αυκά, ορμάνια πρασινίζνε, λιβάδ, πηγάδια παστρικά, ρασιόπουλα σιρίζνε. Τα λευτοκάρια στη σειρά, στα φίλια σ' άλλο μέρος, χορτάρ θυρείς με το καγάν, ανάμεσα ο γέρος. Πελίτ τερίσεν από παν, άπλωσε τα κλαδία, νουνείς τα βιένες στο μεϊντάν, ερούξαν τα μαλλία. Ελίγον άμα κατεβαίνεις, περάν στο γεφυρόπον, ελέψα τον ντόκι περιμένεις, νερόν, νερόν, νερόπον. Η θάλασσα και ο ουρανός ενώθαν, ομιλούνε, όπως η νύφη και ο γαμπρός, τη μάνα γη φιλούνε. Δαλγάδες παίζνε μπροστάς, πετρόπα κουβαράζνε, τα φουσκαλίδα σίτια πας, τα πλάκας χαντιλιάζνε. Φυσά αέρας ελαφρά, φυσά συνανυχτία, εγλιάσα κατενά νερά, καΐκ με τα πανία. Θαμάζω, στέκω σοιαζί, σονού μέρθαν λαλία, ελέψα βούτεν την ζωή, ακούς την ησυχία. Ποιος αέρτε, ποιος εν, εκείνος το επίεν, η Ρωμανία αναμέν, τώρα μα μελίεν. Ο λόγος ες πολλά βαθύν. Το ποίημα θα μας απαγγείλει η Αναστασία Χολίδου. Ο λόγος ες πολλά βαθύν, συμψήμα πες ουσίαν, μία καρφών με το σπαθήν, τ' άλλο λελεύτα ουτίαμ. Ο λόγος εν το διατρικό, λαρών μας απόνια, την ψήμο λόγος φαρμακών, κι άλλο πολλά ματόνια. Χοντρός ο λόγος και βαρύς, γομάτων απιστίαν, ο λόγος κάρδιες θερής, περάν ποδοπατία. Ο λόγος ες πολλά βολά, και νου σχεδιασμένο, σύλλα γαλά κι άλλο γολά, και ζει αδικημένο. Ο λόγος δει το μάθημα, να αρχίνουσαν την άκραν. Ο λόγος δει ανάθεμα, χαμόγελον και δάκραν. Τι μπορεί να δώσεις για να ακούσεις αυτά, παιδιά? Απλά. Η παιδική χοροδία συνεχίζει με το τραγούδι «Χαμογέλα άμα μπορείς», σόλο ο Σίμος Καραγιαννίδης. Χαμογέλα άμα μπορείς, χαμογέλα μη φοβάσαι τη σκοτία, τον χαμόγελον γυρίσω πεις, άμα είναι ανοιχτό να η καρδία. Και αν τότε σίγουρα θα χορεύσα σύννεφα και ο Ζήζι
διδάσκαλο τη μελωδία. Ας αγάλανα νερά, ποταμό ποναρχίνα και ας το χαμόγελο σου η φιλία. Ας αγάλανα νερά, ποταμό ποναρχίνα και ας το χαμόγελο σου η φιλία. Βάρος και καημός είναι το επόμενο ποίημα που θα μας πει η Ελένη Τσολαρίδου. Τσολαρίδου, συγγνώμη. Έλα, Ελένη μου. Άλλο και μπορώ να τσορκανίζω από πίσιμ, βάρος και καημόν. Άλλο και μπορώ να τα γιανίζω ασιαδικία και δαρμών. Ούσα μ' αποθάνω ακουίζω, ούσα μ' αποθάνω αμιλώ. Γέμαν αν χρειάσκεται τσαγκλίζω, μόνον την πατρίδα μ' να φιλώ. Ασοβράδον κοίμαι και ποτίζω, το καρδόπον όραμαν γλυκών. Το πρωί, όταν εγνεφίζω, ξαναεφτάγνε με έναν παλαλόν. Δώστε μεν τη γήμ και την φωλέα, δώστε μεν στο χώμα μ' να πατώ, δώστε μεν στο χέρι μ' τη σημαία, να γλιτώνω κάποτε εγώ. Και θα κλείσουμε το πρώτο μας μέρος με τα παιδιά της χοροδίας λέγοντας τα ποντιακά γάλαντα. Παρακαλώ.